Πόσο μου... Πόσο μου Πόσο μου λείπει η ζεστή αγκαλιά σου. Γεια σας! Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο αυτού εδώ του Candy Speaking καναλιού με φώτα, μικρόφωνα, κάμερα και πάμε! Σήμερα θα κάνουμε μια κουβέντα που εγώ την έχω ήδη κάνει με τη φίλη μου την Τερψιθέα μέσω Skype for business. Έχουμε ήδη πεπιστεί πως αν μεταφράσουν τους διαλόγους μας η απέλαση έρχεται. Θα μιλήσουμε λοιπόν για το τι θα έκανε αυτό το μικρό Ελληνόπουλο που ζει στη Σουηδία αν ήταν στην Ελλάδα. Και αυτό θα είναι το θέμα μας και απόψε. Σίγουρα θα έμενα στο σπίτι μου. Θα είχα την οικογένειά μου και τους φίλους μου που έχω στην Ελλάδα κοντά. Θα πλήρωνα τον έμφυα του σπιτιού μου. Θα είχα ήλιο. Θα είχα καλό φαγητό. Θα είχα φτηνό φαγητό. Θα είχα πολλές επιλογές στο φαγητό. Θα είχα πολλές επιλογές στις εξόδους μου. Θα είχα κάποιο μίζερο γκόμενο, τον οποίο θα αρνιόμουν κατηγορηματικά να χωρίσω για κάποιο λόγο που ποτέ κανείς δεν θα μάθει. Θα είχα μεγαλύτερη ποικιλία στα ρούχα και στα παπούτσια. Θα έβγαινα σε μαγαζιά που θα καπνίζουν και τα μαλλιά μου θα μύριζαν στο πρώτο δεκάλεπτο και τα ρούχα μου δεν θα μπορούσαν να φορεθούν, όχι δεύτερη μέρα, δεύτερη ώρα. Θα είχα 0 επαγγελματική εξέλιξη. Θα είχα 0 σεβασμό εργασιακό. Θα λέγανε όλοι είναι νέα, είναι γυναίκα, είναι μηχανικός, δεν ξέρει και όλα αυτά μαζί ένα συνοθήλευμα πραγμάτων που καταλήγουμε πάντα στο δεν ξέρεις. Θα έπρεπε να αποδεικνύω κάθε μέρα ότι δεν είμαι ελέφαντας και είμαι απλά τσούποτη. Θα έκανα φορολογικές δηλώσεις. Ναι, είναι τώρα η εποχή. Εγώ την έκανα μέσω του κινητού. Σίγουρα θα πλήρωνα παράλογους φόρους και τον έμφυα που ανέφερα πριν από λίγο. Δεν θα είχα μέσα μαζικής μεταφοράς που θα μπορούσα να χρησιμοποιήσω έτσι πιστά. Θα χρειαζόμουν δηλαδή σίγουρα αμάξι. Θα έτρωγα μεσημεριανό στις 5 και βάλε. Αν δηλαδή δούλευα απλά 8 ώρο ή 9 ώρο και όχι τραγικές υπερορίες, όπως δυστυχώς συμβαίνει. Θα έβλεπα περισσότερη ελληνική τηλεόραση. Ειδήσεις, γιατί μου τσινά βλέπω. Και Ελένη βλέπω. 2-3 στιγμιότυπα τέλος πάντων τα βλέπω. Θα περπατούσα ανάμεσα σε αυτοκίνητα. Δεν θα μπορούσα να περάσω καλά το δρόμο. Δεν θα είχα πάρκα ή κάτι άλλο να περπατήσω. Δεν θα είχα ποδηλατόδρομο να κάνω ποδήλατο και να με χτυπήσει λεωφορείο. Θα με χτυπούσαν από 8 πλευρές και θα με λιώνανε. Θα έπρεπε να προσέχω που πατάω, μη και πατήσω σκατά. Θα έπρεπε να απολογούμε που είμαι 32 στο 33 και δεν έχω κάνει παιδιά και δεν έχω οικογένεια. Και θα έπρεπε να ακούσω όλες αυτές τις βλακίες και τους χαρακτηρισμούς και τα επίθετα που σε ακολουθούν, το δεν είναι μόνο η καριέρα και να φτιάξεις τη ζωή σου και αχ να βρεις κάποιον βρεπουλάκι μου να μείνεις σε μόνη σου και όλες αυτές τις. Πες, αυτό δηλαδή αυτόματα θα σήμαινε ότι κάτι πάει λάθος με εμάς, όχι με την κοινωνία ή ότι πρέπει κάποιο λάθος να είναι. Δεν μπορεί απλά να είναι επιλογή σου να μην θέλεις να είσαι σε μια σχέση που δεν σε ικανοποιεί. Ταυτόχρονα βέβαια θα σκεφτόμουν ότι θα έλεγα ότι δεν υπάρχουν άντρες ελεύθεροι στην ηλικία μας, ότι θα είναι όλοι παντρεμένοι, πιασμένοι, χάλια ή μικροί ή μεγάλοι, δηλαδή το δείγμα από το οποίο θα είχαμε να διαλέξουμε θα ήταν πολύ μικρότερο, αναλογικά. Νομίζω πως θα ταραζόμουν πάρα πολλές φορές τη μέρα από τις κόρνες, τις φασαρίες, την ένταση, την κίνηση και όλη αυτή την τάση που έχουμε λόγω της αγανάκτησης και ότι έχουμε βγει από τα ρούχα μας να τσακωθούμε, να βρίσουμε, να διεκδικήσουμε το δίκαιο μας και καλά με έναν παράλογο τρόπο που καταπατάει όλων των άλλων τα δίκαια έτσι γιατί μπορούμε. Θα ξαναέδινα Πανελλήνιες, γιατί το έχω, ξέρετε, χόμπι εγώ. Έχω δώσει δηλαδή μια φορά στη Δευτέρα Λυκείου τότε που δίναμε, μια φορά στην Τρίτη Λυκείου τότε που δίναμε και μια φορά πριν λίγα χρόνια, πριν έρθω στη Σουηδία, γιατί βαρέθηκα πάρα πολύ και είπα τι να κάνω με τον ελεύθερο μου χρόνο έτσι από το Μάρτι και μετά δεν διαβάζω να δώσω Πανελλήνιες. Πέρασα. Logistics. Σίγουρα όμως θα είχα γιατρούς καλούς, κοντά μου, οδοντιάτρους, όχι σαν τώρα που κάνω ή οδοντιατρική και στέλνω φωτογραφίες του δοντιού μου στην οδοντίατρό μου στην Ελλάδα, να είναι καλά το Χριστινάκι. Διότι εδώ πέρα για να με δεχτούν σε ραντεβού πρέπει να περάσουν 2 μήνες, να μου μείνει το δόντι στο χέρι για να το πετάξω σε κάποια κεραμίδια και να πραγματοποιηθεί η ευχή μου να δει κάποιος τα δόντια μου. Χώρια που
πληρώνεις με το πρωτότοκό σου και το δεξί σου νεφρό και μπορεί να δώσεις και σπλήνα έτσι απλά για να σε χωρίς καθαρισμό, χωρίς να κάνεις κάποια θεραπεία, χωρίς τίποτα. Να τα πούμε και αυτά. Η Σουηδία είναι μια χώρα που δίνει ευκαιρία στους νέους ανθρώπους. Δίνει ευκαιρία βέβαια και στους λάθος νέους ανθρώπους, το έχουμε δει να συμβαίνει πολλάκις και πλιστάκις. Τι σημαίνει αυτό, ότι είναι ιδανικότερα στην Ελλάδα, ιδανικότερα στη Σουηδία? Όχι. Προς Θεού. Για τον καθένα είναι καλύτερα εκεί που νιώθει αυτός καλύτερα. Εγώ νιώθω καλύτερα στη Σουηδία, κάποιος άλλος νιώθει καλύτερα στην Ελλάδα. Εμένα δεν μου λείπει ο φρέντο εσπρέσο, δεν μου λείπουν τα μπουζούκια και δεν θεωρώ ότι πρώτος και κύριος παράγοντας που καθορίζει όλη τη ζωή μου είναι το να έχει ήλιο. Γιατί δούλευα σε υπόγειο και τον ήλιο, μα το Θεό, δεν τον έβλεπα κιόλας. Δηλαδή, ας είμαστε λίγο ρεαλιστές. Για να επιβιώσεις, για να κάνεις πράγματα που θέλεις, πρέπει να σκεφτείς λίγο έξω από το κουτί, να σκεφτείς λίγο χωρίς σύνορα, να σκεφτείς λίγο σαν τα παιχνίδια χωρίς σύνορα. Σε ποιες παιδικές καρδιές μίλησα τώρα? Σε παιδιά της ηλικίας μου, έτσι. Εγώ έχω μεγαλώσει με Δήμητρα Παπαδοπούλου, με κωμωδίες του Ρίγα και του Αποστόλου, με Καπουτζίδη. Δεν μπορώ, η αλήθεια είναι, να μιλήσω στην καρδιά του 10χρονου. Οι αναφορές μου, τα αστεία μου, το μεγάλωμά μου είναι σε αυτή την εποχή. Και οφείλω να ξέρω το κοινό μου. Για να το ξέρω όμως καλά το κοινό μου, ας κάνει το κοινό μου ένα like, ένα subscribe και ένα comment και ένα κάτι, να ξέρουμε. Ωραίοι είμαστε, αλλά πόσοι είμαστε και ποιοι είμαστε. Γενικότερα είναι σόφρον, για να κλείσω, να μην ορίζουμε τους εαυτούς μας από την απώλεια, να ορίζουμε τους εαυτούς μας από αυτά που έχουμε. Να μην σκεφτόμαστε ότι εδώ δεν έχουμε ήλιο, εδώ δεν έχουμε φρέντο εσπρέσο, εδώ δεν έχουμε το ένα και δεν έχουμε το άλλο και αντίστοιχα στην Ελλάδα δεν έχουμε αυτό, δεν έχουμε εκείνο και δεν έχουμε το άλλο. Όταν πρόκειται να πάρουμε αποφάσεις και να κάνουμε επιλογές για το πού θα ζήσουμε και το πού δεν θα ζήσουμε, ντακό. Αλλά όταν πρόκειται να βρισκόμαστε κάπου και να ευχαριστιόμαστε τη στιγμή, τότε καλό είναι να μην προσδιοριζόμαστε τις απώλειες, αλλά από ποιο είναι το αντίθετο? Αυτά που κατέχουμε. Μη κατηγορώ για το Μάσλο και την πυραμίδα του, διότι φυσικά έχουμε φτάσει να έχουμε ανάγκες πρώτου κόσμου. Δεν πεινάμε, δεν είμαστε άστεγοι, δηλαδή στη Σουηδία μπορεί να είσαι, τέλος πάντων, όλα καλά, άρα ψάχνουμε αυτό το κάτι παραπάνω. Βέβαια, αντίστοιχα συγκρίνουμε πού γίνεται πιο γρήγορα η φορολογική δήλωση. Δεν είναι αυτά που μετράνε σίγουρα, αλλά μας ξυπνάνε και μας βγάζουν και λίγο από την καθημερινότητα και τη μιζέρια μας και έτσι κι αλλιώς το candy speaking εστί φιλοσοφήν. Αυτά είχα να σας πω για σήμερα. Αν είστε φίλοι που ζείτε στη Σουηδία, αφήστε μου comment για να δω τι θα κάνατε εσείς αν ήσασταν τώρα στην Ελλάδα. Αν είσαστε Έλληνες φίλοι που μένετε στην Ελλάδα και θέλετε να μου πείτε τι θα κάνατε αν ήσασταν στη Σουηδία, επίσης ευπρόσδεκτη. Θα είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον να διαβάσω τα comments σας. Πάλι τα 2-3 που θα μου αφήσετε και αυτά επειδή σας πιέζουν. Έστω, εσείς χάνετε. Αυτά είχα να σας πω. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Να κάνετε like, να κάνετε subscribe, να κάνετε share, να κάνετε notification bell, να με ακολουθήσετε στο Instagram γιατί αλίμονο, εκεί γίνονται τα ωραία. Και μέχρι το επόμενο βίντεο, Candy has spoken. Mwah!